Γεια σας, θα κάνουμε μαζί την κλήρωση για την εφαρμογή Panoramatic 360. Συγκεντρώσαμε 23 συμμετοχές σχόλια. Το τελευταίο, το 24ο, ήταν του Speakry, του χθεσινού μας νικητή με την εφαρμογή Εορτολόγιο, όπου όπως θα δείτε και στο σχόλιο του, με προσωπική του πρωτοβουλία θέλησε να μην τον περιλάβουμε στη σημερινή μας κλήρωση, έτσι ώστε να παραχωρήσει τη θέση του σε κάποιον άλλον συμμετέχον. Να πούμε ότι και εμείς χαιρόμαστε που βλέπουμε ότι σας αρέσει αυτή η διαδικασία των κληρώσεων, των καθημερινών, και ότι θα προσπαθήσουμε να δώσουμε ακόμη περισσότερα σε όλους εσάς τους αναγνώστες μας. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιος είναι ο νικητής της σημερινής μας κλήρωσης. Θα χρησιμοποιήσουμε το random.org 1-23. Καλή σας επιτυχία. Νικητής είναι το 16ο σχόλιο. Πάμε να δούμε ποιος είναι στο 16. Είναι ο Άγγελος. Συγχαρητήρια, Άγγελε.